Γεια σας, τι κάνετε, ελπίζω να είστε όλοι καλά και καλώς ήρθατε σε μια ακόμα υπέροχη μέρα στην Αμερική. Σήμερα λοιπόν θα κάνουμε κάτι λίγο διαφορετικό, θα πάμε μέχρι το Brooklyn για πολύ λίγο για να διασχίσουμε την γέφυρα, το Brooklyn Bridge, να φτάσουμε από το Brooklyn στο Manhattan. Έχω πάει στο Brooklyn, αλλά ποτέ δεν έχω ανέβει πάνω στη γέφυρα. Το Brooklyn είναι λίγο διαφορετικό από το Manhattan, έχει διαφορετικό vibe. Σίγουρα προτιμώ χίλιες φορές το Manhattan, κοιτούσα και για διαμερίσματα στο Brooklyn, αλλά τελικά νομίζω πως είναι χίλιες φορές καλύτερο, τουλάχιστον για εμένα, να μένω μέσα στο Manhattan. Εν τω μεταξύ έχω λίγο διαφορετικό φωτισμό σήμερα, αλλά να σας δείξω. Έχω δύο softboxes μπροστά μου, κλασικά. Σε αυτό εδώ το πρώτο, το οποίο είναι πολύ πιο έντονο, έχω το κλασικό μου φως, είναι τρομερά έντονο. Και σε αυτό το δεύτερο έχω βάλει τη μία λάμπα που αγόρασα, ήταν σετάκι δύο μαζί, οι οποίες αλλάζουν χρώματα. Σίγουρα ανέβαζα αυτή τη λάμπα και στα δύο softboxes, θα ήταν πολύ πιο έντονο, το πορτοκαλί, το ροζ, το mauve. Να, δεν είναι τόσο έντονο το mauve ή το οποιοδήποτε χρώμα, διότι τα βατ αυτές τις λάμπες της κλασικής που βάζω πάντα είναι πολλά περισσότερα, επομένως και η λάμπα είναι πολύ πιο έντονη. Αυτή τη λάμπα με τα χρώματα μπορείς να τη δυναμώσεις ή να τη χαμηλώσεις, αυτή τη λάμπα δεν μπορείς για να την έφερνα στο ίδιο level. Έχει και λευκό. Α, σας το είχα δείξει και στο haul που έκανα. Αγόρασα αυτές τις χρωματιστές λάμπες, διότι έκανα μια συνεργασία με μια υπέροχη εταιρεία, η οποία μου ζήτησε cool διαφορετικό φωτισμό. Μπήκα λοιπόν εγώ στο Amazon, έκανα την αγορά μου με τα Black Friday deals και πήγε πάρα πολύ καλά η συνεργασία. Μάλιστα, να σας δείξω. Έχω βάλει το πλυντήριο για αυτό και η φασαρία, αλλά κοιτάξτε. Αυτή εδώ ήταν η συνεργασία μου και τώρα που τελείωσα, έβαλα όλα τα χλιβιτζούρια μέσα σε ένα μπολάκι. Είπα και στις κοπέλες ότι μπορούν να πάρουν όποτε θέλουν για να φάνε, οπότε τα έχω βάλει εδώ για όλες. Πάω λοιπόν εγώ τώρα να αλλάξω και να ετοιμαστώ για τη βόλτα μας. Και το πανωφόρι εννοείται και είμαστε πανέτοιμοι να φύγουμε. Έφτασα λίγο πιο νωρίς από τη φίλη μου, οπότε θα την περιμένω τώρα εδώ μέσα στο μετρό για να μην βγω έξω και κρυώσω. Εν τω μεταξύ, σήμερα φόρεσα στα παπούτσια μου αυτό το... Α, δεν θα το έχετε δει ακόμα, γιατί πρώτα θα ανέβασα αυτό το βίντεο και μετά το haul. Αλλά αγόρασα κάτι από το Shein, το οποίο είναι πάρα πολύ βοηθητικό για τα παπούτσια. Σώζει ζωές. Κοιτάξτε. Αυτά τα παπούτσια είναι υπέροχα, αλλά με έχουν πεθάνει, μου έχουν δημιουργήσει πληγές, οπότε φόρεσα κάτι protectors, τα οποία τα βάζεις εδώ πέρα στο χείλ σου και αγόρασα και κάτι για τα δάχτυλα των ποδιών. Έβαλα τσιρότα στη φτέρνα μου, μετά έβαλα το παπούτσι, αλλά δεν μπορούσα να το περπατήσω με τίποτα, οπότε έβαλα αυτό το protector από πίσω, χίλιες φορές καλύτερο. Φαντάζομαι θα την περιμένω τώρα κανένα τέταρτο, οπότε θέλω να βρω κάπου εδώ πέρα μέσα στο μετρό, να βρούμε ένα σημείο, να κουμπίσω το κινητό μου για να βγάλω ίσως καμιά φωτογραφία που να το αφήσω. Α, εδώ! Αλλά νομίζω πως είναι αρκετά χαμηλή γωνία. Να το βάλω στις σκάλες. Εδώ. Δεν έχω και το αντισηπτικό σήμερα μαζί μου και το είχα στην άλλη τσάντα και ήμουν έτοιμη να το βάλω σε αυτή τη τσάντα. Έχω φτάσει Brooklyn μαζί με μια φίλη μου, την οποία δεν θα σας δείξω, αλλά δεν πειράζει. Είμαστε σχεδόν πάνω στη γέφυρα, αλλά δεν θα σας δείξω. Έχει πάρα πολύ κόσμο και μου κάνει εντύπωση, διότι σήμερα είναι πέμπτη πρωί. Τώρα ανεβήκαμε πάνω στη γέφυρα, είναι πάρα πολύ όμορφα και το skyline είναι εκπληκτικό. Σου παίρνει περίπου μισή ώρα να διασχίσεις τη γέφυρα, είμαστε Brooklyn και θα φτάσουμε στο Manhattan, σε ένα αρκετά χαμηλό σημείο του Manhattan. Να πω κιόλας ότι εδώ κάνει πολύ πιο κρύο. Στην τοποθεσία στην οποία βρίσκεται το διαμέρισμα στο οποίο μένω, είναι πολύ καλύτερος ο καιρός, δεν φύσωσε τόσο πολύ. Θέλω κι εγώ να ανέβω εκεί που έχει ανέβει ο κύριος για να βγάλω μια φωτογραφία. Εκεί κάτω είναι το άγαλμα της ελευθερίας, ναι, φαίνεται στην κάμερα, και ένα ελικόπτερο. Σε αυτά τα ελικόπτερα πάμε και στις βόλτες μάλιστα. Τα έχω δει που ανεβαίνεις στο ελικόπτερο και κάνεις half an hour ride, μία ώρα βόλτα και βλέπεις όλη τη θεά της Νέας Υόρκης από ψηλά, πρέπει να είναι εκπληκτικά. Θέλω πάρα πολύ κάποια στιγμή να το κάνω και εγώ, είμαι στο bucket list. Εν τω μεταξύ, αν έρθετε ποτέ New York και βρούμε
περπατήσετε πάνω στο Brooklyn Bridge, να περπατήσετε από Brooklyn προς Manhattan για να έχετε την ωραία θέα, διότι από πίσω μου που είναι το Brooklyn δεν είναι τόσο όμορφο. Δηλαδή, κοιτάξτε, αυτή είναι η θέα του Brooklyn και αυτή είναι η θέα του Manhattan. Το ακούτε αυτό το τραγούδι έτσι, είναι πάρα πολύ ωραίο τραγούδι, αλλά όταν βρίσκεσαι στη Νέα Υόρκη και το ακούς, σου ακούγεται φουλ τουριστικό. Και φτάσαμε στο τέλος της γέφυρας, τελικά δεν πήρε τόσο πολύ χρόνο να τη διασχίσουμε. Νομίζω λέω μισή ώρα, κυρίως για τις φωτογραφίες και τα βίντεο που θέλω να τα καθίσεις και λίγο και βγάζεις. Η μισή ώρα συμπεριλαμβάνει αυτές τις φωτογραφίες. Τώρα έχουμε μπει εδώ μέσα στο μετρό και πηγαίνουμε προς Σόχο για να συσταθούμε λίγο να μάθουμε σε κάποια κατάστημα, διότι ειλικρινά νιώθω ότι δεν μπορώ να μιλήσω από το κρύο. Δεν μπορώ να κουνήσω τα χείλη μου. Έχω γίνει μοβ και τα πόδια μου πάλι δεν τα νιώθω. Αυτό τι κατάστημα είναι και έχει τέτοια τεράστια ουρά? Α, είναι πιτσαρία! Αυτό είναι ένα πάρα πολύ γνωστό ice cream shop. Κοιτάξτε αυτό το μαγαζί, το οποίο δεν είμαι σίγουρη ακριβώς τι πουλάει, θα το ανακαλύψουμε σε λίγο. Αλλά κοιτάξτε τι γράφει εκεί πάνω. Dozens of delicious flavors and three shitty ones. Πεθαίνω. Μα τι πουλάνε? Αχ, αυτό! Super cute! Αυτό είναι πραγματικά το cutest thing ever. Μπορούμε να περάσουμε απέναντι. Α, τώρα μπορούμε. Έχουν ένα λευκό κυριούλι. Δεν έχουν το πράσινο εδώ. Έχουν ένα λευκό άνθρωπάκι. Χαζάρι. Είναι ένα πάρα πολύ γνωστό καλό εστιατόριο. Θυμάστε που σας έλεγα στο Αρίτσι ότι κάθονται όλα τα αγόρια, τα boyfriends, μπαμπάδες και περιμένουν τις κοπέλες τους και τα παιδιά τους. Ορίστε πάλι. Και καφέ μέσα στο Αρίτσι, στο Σόχο. Α, είχα έρθει στο Off-White εδώ. Διαφημίζουν από τώρα το Valentine's Day. Απίστευτο! Κοιτάξτε τι ωραία τα εστιατόρια, έτσι τα έχουν παντού. Μόλις άφησα τη φίλη μου και τώρα θα πάρω το μετρό για να γυρίσω πίσω στο διαμέρισμα. Κατέβηκα από το μετρό και αυτή τη στιγμή περνάω μέσα από το Columbia University για να φτάσω στο διαμέρισμά μου. Έλατε να σας το δείξω. Είναι πολύ όμορφο το campus τους. Εν τω μεταξύ, τα έχω δει αρκετές φορές και σε YouTube videos από διάφορους creators. Αυτή είναι η βιβλιοθήκη του Πανεπιστημίου. Το campus εν τω μεταξύ είναι τεράστιο, δεν είναι μόνο έτσι αυτό που βλέπετε. Και κοιτάξτε, Ομήρος, Ηρόδοτος, Σοφοκλής, Πλάτωνος, Αριστοτέλης, Δημοσθένης και δύο ξένα ονόματα τα οποία δεν θα προσπαθήσω να προφέρω. Έχει και εστίες εδώ γύρω, αδερφότητες, όπως τις έχετε δει και στις ταινίες που τα προφέρουν. Κάπα Κάπα Δέλτα ή Αλφα Καϊό με την αμερικάνικη προφορά, το πω πάρα πολύ χάλια, το έσκησα. Έχω γνωρίσει άτομα τα οποία ήταν σε αδερφότητες. Α, και στο University of South Carolina που ήμουν είχα έναν φίλο, έτσι πιο κοντινό φίλο, ο οποίος ήταν σε αδερφότητα, αλλά γενικότερα τα παιδιά με τα οποία έκανα παρέα δεν ήταν τόσο σε αδερφότητες. Και σε κάθε πανεπιστήμιο κιόλας είναι διαφορετικά. Δηλαδή μερικά πανεπιστήμια έχουν πολύ καλή φήμη για τις αδερφότητες τους, τα sororities και τα fraternities, και άλλα πανεπιστήμια καθόλου. Επίσης σε άλλα πανεπιστήμια είναι πιο μεγάλο το σύν, υπάρχουν περισσότερο οι αδερφότητες, είναι πιο popular. Βγαίνουμε λοιπόν από τις φίλες του πανεπιστημίου. Στο University of South Carolina που ήμουν δεν έκανα τόσο πολύ παρέα με, και δεν ήξερα κιόλας άτομα ιδιαίτερα από sororities ή fraternities, διότι είχαν αρκετά πιο κακή φήμη. Είναι από αυτά τα popular παιδιά, mean girls, έτσι ακουγόταν αρκετά, τουλάχιστον τότε, okay, έχουν περάσει και πάρα πολλά χρόνια.
θα διασχίσω τώρα αυτό το πάρκο. Κάθε φορά που περνάω μέσα από φύση, ιδίως τόσο πολύ φύση, ψιλοαγχώνομαι. Έχω αλλεργία στο γρασίδι και νομίζω ότι με πειράζει και η γύρι. Με πειράζουν πάρα πολλά πράγματα και διάφορα ίσως άλλα φυτά. Νιώθω ότι βρίσκομαι στο Twilight. Στην Κύπρο και στην Ελλάδα, με τόση φύση που έχουμε, ένιωθα ότι δεν μπορούσα να αναπνεύσω. Όχι ένιωθα, δεν μπορούσα να αναπνεύσω. Και από τότε που ήρθα στη Νέα Υόρκη, την πρώτη φορά τον Οκτώβριο, μέσα σε 4-5 μέρες, σου παίρνει και λίγο καιρό, ξαφνικά μπορούσα να αναπνεύσω. Έχει κάτι cute σκιουράκια. Τώρα πάλι που γύρισα πίσω στην Κύπρο και στην Ελλάδα, τέλη Οκτωβρίου, αρχές Νοεμβρίου, την πρώτη μέρα που έφτασα στην Κύπρο, ξαφνικά. Αχ, κοιτάξτε! Ένα σκιουράκι εκεί πάνω. Το βλέπετε! Αυτό! Αλλά εντάξει, προσέχω και την αγαπάω τη φύση. Και στο χώρο μου δηλαδή μου αρέσει πάρα πολύ να έχω φυτά, αγαπώ τα δέντρα, τη φύση, τα λουλούδια. Λατρεύω τη θάλασσα, είναι το αγαπημένο μου. Προτιμώ δηλαδή χίλες. Αχ, το cute! Αχουτό! Είμαι δηλαδή περισσότερο της θάλασσας παρά του βουνού. Κοιτάξτε ένα τεράστιο σκυλί. Θέλω να ψωνίσω και μερικά πράγματα. Λοιπόν, ήξερα ότι έχουν άλλη στην Αμερική, αλλά ποτέ δεν ήξερα ότι έχουν Lidl. Μυρίζει απίστευτα. Έχουν φούρνο μέσα, ο οποίος μυρίζει τόσο έντονα στην Ελλάδα. Δεν είναι έτσι. Εδώ είναι λες και μπαίνει σε φούρνο. Βλέπετε αυτά τα μήλα. Είναι γιγαντιαία. Αυτό είναι κανονικό μέγεθος μήλου και αυτό είναι το τεράστιο. Ακόμα και αυτά θεωρούνται μεγάλα μήλα. Είναι τεράστια. Μα κοιτάξτε, αυτό είναι ένα κανονικό μέγεθος μήλου. Και κοιτάξτε πόσο τεράστιο είναι αυτό. Φανταστείτε τι φάρμακα πρέπει να έχει μέσα αυτό το μήλο. Βγάλαμε διάφορες φωτογραφίες και ανέβασα ένα post. Οπότε πηγαίνετε στο Instagram να δείτε τις φωτογραφίες που ανέβασα να μου πείτε αν σας άρεσαν. Ανέβασα και TikTok πρόσφατα. Οπότε πηγαίνετε και εκεί να τα δείτε όλα όσα έχω ανεβάσει. Και στο TikTok και στο Instagram το όνομα μου είναι Manuela M. Οπότε ελπίζω να περάσετε όμορφα στη βόλτα μας σήμερα. Μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe στο κανάλι μου για περισσότερα βίντεο και θα τα πούμε πάρα πολύ σύντομα. Γεια σας!